Χαίρομαι πάρα πολύ για αυτή την κουβέντα. Την περίμενα καιρό. Ας ξεκινήσουμε να μας πεις το όνομά σου και αν θέλεις να μας πεις πού βρίσκεσαι τώρα. Γιώργος Δίπλας είναι το όνομά μου και βρίσκομαι, αν κατάλαβα, σε ποιο χώρο βρίσκομαι. Βρίσκομαι στο σπίτι μου στην Κυψέλη και ειδικά στο δωμάτιο που εργάζομαι. Ωραία. Ε, Ξεκινάμε συνήθως αυτές τις συνεντεύξεις με μια ερώτηση που είναι πολύ ανοιχτή και ο καθένας μπορεί να τοποθετηθεί με όποιο τρόπο θέλει. Γιώργο, ποιος είσαι ως άνθρωπος? Ποιος είμαι ως άνθρωπος? Θέλει χρόνο αυτό. Ε, ως άνθρωπος αισθάνομαι ένα μέλος της κοινότητας των ανθρώπων, ισότιμο με όλους Μμμ. και όλες. Με μεγάλη αγάπη επίσης για το υπόλοιπο ζωικό βασίλειο. Μμμ. Και μεγάλη ανησυχία ακόμη και για το υπόλοιπο μη ζωικό βασίλειο. Μμμ. Μμμ. Αυτά για την αρχή. Μμμ. Θέλεις να μοιραστείς μαζί μας έτσι πράγματα που αγαπάς, κάποιες ποιότητές σου ή αν θέλεις κάποια ενδιαφέροντά σου? Ευχαρίστως. Τα ενδιαφέροντά μου στρέφονται κυρίως σε συλλογικό επίπεδο, η αλληλεγγύη στο μέτρο των δυνάμεων μου, η προσπάθεια, ας πούμε, παροχής κάποιων υπηρεσιών ή ακόμη και υλικών αγαθών, το ενδιαφέρον μου, όπως είπα και προηγουμένως, για τα ζώα, Μμ. ε, το διάβασμα, τις τέχνες. Στις τέχνες, λοιπόν, δεν συγκαταλέγω μόνο την καλλιτεχνία, όπως εικαστικά, μουσική, θέατρο, σινεμά κλπ, αλλά και πολλά άλλα πράγματα. Πιστεύω δηλαδή ότι εν γενός οι άνθρωποι είμαστε ποιητές όλοι. Ίσως όλοι δεν γράφουμε ποίηματα, αλλά είμαστε ποιητές. Οπότε, ποιες θα έλεγες ότι είναι, αν μπορείς να παραθμίσεις, γιατί και αυτό είναι μια μεγάλη ερώτηση, ποιες είναι έτσι οι βασικές σου αξίες και πώς εσύ θα έλεγες ότι τις διατηρείς στη ζωή σου? Δεν ξέρω αν τις διατηρώ, αλλά
γιατί σίγουρα τις έχω παραβιάσει κιόλας. Όμως θα έλεγα ότι οι αξίες που πιστεύω ότι θέλω να έχω είναι η ισοτιμία, η αλληλεγγύη και η συμπόνια. Και ποια γεγονότα στη ζωή σου, Γιώργο, σε διαμόρφωσαν και έφτασες στο σήμερα να είσαι ο άνθρωπος που είσαι? Κυριολεκτικά με διαμόρφωσαν όλα τα στοιχεία που έχω ζήσει, ό,τι κουβαλάω δηλαδή στο σακίδιό μου από την ημέρα που γεννήθηκα. Πρώτα απ' όλα το στοιχείο της αβεβαιότητας, στην οποία ομνίω πολλές φορές, το βίωσα από βρεφική ηλικία, με μία μη άσημη ασθένεια τότε, η οποία μετατράπηκε και σε ιάσιμη. Αυτό είναι ένα σημείο βεβαιότητας, και το ένα και το άλλο. Οπωσδήποτε. Αργότερα όταν διάβασα πολλά και διάφορα πράγματα, ας πούμε, και για τη βιολογία και για την φυσική κλπ. Και την ψυχολογία βέβαια, είδα και πιο καθαρά ότι αυτά συμβαίνουν κατά χώρον στη ζωή πολλών ανθρώπων. Και προφανώς οι εμπειρίες οι κοινωνικές με έπεισαν τελικά ότι αυτή η αβεβαιότητα είναι βασικό στοιχείο της ζωής. Όπως και κάποιες βεβαιότητες, οι οποίες είναι περιστασιακά βεβαιότητες. Αλλά αν ήθελα να απαριθμίσω τώρα τι με διαμόρφωσε, δεν μας φτάνει όχι μία συνέντευξη. Είναι λίγο δύσκολο. Μπορείς να επιλέξεις ίσως κάποιους ανθρώπους στη ζωή σου που έπαιξαν σημαντικό ρόλο σε αυτό που είσαι σήμερα? Βέβαια υπάρχουν σημαντικοί άνθρωποι. Σημαντικοί άνθρωποι ήταν, ας πούμε, ξεκινώντας από τους γονείς, στην κυριολεξία βέβαια από τον ένα γονέα, γιατί ο πατέρας μου πέθανε όταν ήμουνα 5 και η επιρροή του ήταν ιστορική. Μετά υπήρξαν εκπαιδευτές σχολικοί, οι οποίοι είχαν και αποτρεπτική επιρροή επάνω μου, αλλά που ταυτόχρονα αυτό σημαίνει και θετική, προς μια άλλη κατεύθυνση δηλαδή. Αργότερα, για να μην μακρηγορώ, φτάνοντας στην εποχή της ψυχολογίας, οι εκπαιδευτές της Gestalt, οι συνάδελφοι της Gestalt, οι θεραπευόμενοι της Gestalt και οι εκπαιδευόμενοι της Gestalt. Όλοι αυτοί οι τελευταίοι έχουν παίξει ένα σοβαρό ρόλο. Και μαζί με τους θεωρητικούς βεβαίως κλπ.
Γιώργο, πώς αισθάνεσαι μέσα στο πλαίσιο που περιγράφεις, μέσα σε αυτό το πεδίο μέσα στο οποίο ε, τοποθετείς τον εαυτό σου. Πώς αντιλαμβάνεσαι και πώς βιώνεις το φίλο σου, ως άνδρας. Το φίλο μου. Μμμ. Πρώτα απ' όλα πρέπει να πω ότι λόγω των ιστορικών πεπραγμένων μέχρι του παρόντος ντρέπομαι για το φίλο μου. Μμμ. Ε, το βάζω πρώτο αυτό, διότι οτιδήποτε άλλο χαρακτηριστικό, όταν δεν είναι ακραίο, ας πούμε, το θεωρώ πάρα πολύ συνηθισμένο. Μμμ. Ναι. Εμ, την ηλικία σου, καθώς περνάνε τα χρόνια, πώς τη βιώνεις? Την ηλικία μου, Μμμ. Πώς βιώνεις έτσι το πέρασμα των χρόνων? Πώς νιώθεις τώρα σε σχέση με παλιά ή κάτι τέτοιο? το πέρασμα του χρόνου το βιώνω σε ένα συνεχές γίγνεσθε, Μμμ. το οποίο κάθε μέρα πλησιάζει στη διακοπή του. Μμμ. Μμμ. Πες μας λίγο, λοιπόν, τι σε έφερε στην Gestalt? Συγγνώμη, τι? Τι σε έφερε στην προσέγγιση Gestalt? Τι με έφερε στην προσέγγιση Gestalt? Ένα όνειρο. Μμμ. Ένα όνειρο. Πριν δω το όνειρο αυτό, για να το πω λίγο, έχει ίσως κάποιο ενδιαφέρον. Πριν δω το όνειρο αυτό, είχα διαβάσει το βιβλίο του Perls, Gestalt Verbatim, Μμμ. το οποίο είναι γεμάτο με περιγραφές ονείρων κλπ. Μερικές μέρες που το είχα τελειώσει, βλέπω ένα όνειρο, το οποίο με αναστάτωσε πάρα πολύ. Ξύπνησα με άγχος φοβερό, το οποίο δεν κατευναζόταν. Αποφάσισα λοιπόν να εφαρμόσω αυτό που είχα διαβάσει σαν μια λειτουργική διέξοδο, ας πούμε, και ήταν εκπληκτικό το αποτέλεσμα, διότι μόλις το εφάρμοσα, μέσα σε 2 δευτερόλεπτα κατάλαβα περί τίνος επρόκειτο και το άγχος εξαφανίστηκε. Κατόπιν αυτού, και γιατί ήμουνα σε μια δύσκολη περίοδο, επιστρέφοντας στην Ελλάδα, αυτά γίνονται κάπου στο εξωτερικό, επιστρέφοντας στην Ελλάδα, αναζήτησα θεραπεία Gestalt. Μμμ. Και μπήκα σε μια ομάδα Gestalt. Μμμ. Μάλιστα. Εμ, τι σε προσελκύει περισσότερο στην προσέγγιση Gestalt? Με προσελκύει περισσότερο το ότι δεν είναι απλώς και μόνο μια θεραπευτική μέθοδος ή προσέγγιση. Αλλά από την αρχή είχα την αίσθηση ότι είναι ένας τρόπος ζωής. Μμμ. Και κάποια στιγμή διάβασα και ένα πολύ ωραίο κείμενο ενός θεωρητικού της Gestalt που λέει το ίδιο πράγμα, ας πούμε, αλλά το λέει και πιο εμπεριστατωμένα και πλατιά. Μμμ. Αυτό με προσελκύει περισσότερο. Μμμ. Εμ, μέσα στο πλαίσιο της Gestalt, πες μας λίγο ποια είναι η ιδιότητά σου, πώς έχεις αναμειχθεί.
και πώς συμβάλλεις ακόμα και σήμερα. Μιλάμε ουσιαστικά για το εκπαιδευτικό μέρος της, Για την κοινότητα, ναι. για την κοινότητα. Καταρχάς, ήμουνα συνεκπαιδευόμενος με τις 2 από τις 4 ιδρύτριες του Gestalt Foundation. Έτσι είχαμε μια φιλική σχέση, την οποία διατηρούσαμε σε ένα βαθμό. Αργότερα φτιάξαμε μια ομάδα, πώς λέγεται, εποπτική. Λοιπόν, μια εποπτική ομάδα χωρίς επόπτη, μεταξύ μας. Δεν θυμάμαι πώς λέγεται τώρα αυτό. Ενδοεποπτεία, ας πούμε, έτσι. Ναι, ναι. Η οποία κράτησε χρόνια. Και αργότερα μου πρότειναν να αρχίσω ως εκπαιδευτής στο Gestalt Foundation. Έτσι ξεκίνησε, 20 χρόνια πριν δηλαδή. Αρκετά. Ναι. Επειδή ξέρω ότι έχεις διαβάσει πάρα πολύ για την Gestalt και έχεις γράψει και πράγματα, θα έλεγες ότι υπάρχει κάτι στον τρόπο σου που το θεωρείς ως μια προσωπική συμβολή στη θεωρία, στην πράξη της Gestalt? Ναι. Για τον τρόπο μου ίσως είναι πιο αρμόδιοι να μιλήσουν άλλοι. Γιατί αλλιώς, ας πούμε, φαίνεται σαν να κοκορεύομαι. Όμως, αυτό που μπορώ να πω είναι αυτό που πιστεύω, ότι αξίζει τον κόπο. Επειδή λοιπόν η Gestalt είναι μια σχεσιακή θεραπεία, βασίζεται δηλαδή στην σχέση θεραπευτή-θεραπευόμενου, η οποία σχέση ισχυριζόμαστε ότι θεραπεύει και όχι ο θεραπευτής, εκεί ρίχνω το βάρος και αυτή την ιδέα την προεκτείνω και σε άλλα πράγματα, όπως για παράδειγμα η ίδια η εκπαίδευση. Έτσι λοιπόν, όταν ξεκινάω με μια καινούρια ομάδα, ένα καινούριο έτος ας πούμε κλπ. Λέω αυτό το πράγμα, ότι είμαστε μια σχεσιακή προσέγγιση και κατά συνέπεια, κατά τη γνώμη μου, η εκπαίδευση δεν πρέπει να γίνεται από καθέδρας, αλλά να γίνεται σχεσιακά. Έτσι λοιπόν καλώ τους εκπαιδευόμενους να παίρνουν μέρος στην εκπαιδευτική διαδικασία ζωντανά, και αυτό κατά τη γνώμη μου, εμένα τουλάχιστον, μου δίνει ότι έχει πάρα πολύ καλό αποτέλεσμα και τόσο στο ενδιαφέρον των ανθρώπων να μάθουν και να συζητήσουν, όσο και στην κρίση τους να μάθουν να αμφισβητούν, να προβάλλουν τις απόψεις τους και ταυτόχρονα να ακούν τους άλλους. Το ίδιο καθήκον έχω κι εγώ, να ακούω. Οπότε εκεί λες ότι επικεντρώνεται πολύ κάτι που έχει νόημα για σένα στη Gestalt μέσα, σε αυτή τη σχεσιακή προσέγγιση. Ναι, έχει πολύ μεγάλο νόημα, διότι επίσης
συνδέεται άρρηκτα και με τη θεωρία ή ένα τμήμα της θεωρίας, το οποίο είναι η φαινομενολογία. Κατά τη φαινομενολογία, λοιπόν, δεν θα αναπτύξω εδώ πολλά και διάφορα, αλλά με μία φράση θα έλεγα ότι φαινομενολογία είναι το άνοιγμα προς το έξω κόσμο από μας. Και αυτός ο κόσμος ο έξω από μας δεν είναι μόνο οι άνθρωποι. Βεβαίως είναι οι άνθρωποι και με αυτούς ασχολούμαστε πολύ έντονα. Όμως είναι ολόκληρο το περιβάλλον. Ολόκληρο αυτό το περιβάλλον περιέχει μη ανθρώπινα είδη, έμβια και μη έμβια. Αυτό το άνοιγμα προς τα έξω εννοώ σε αυτό που είπαμε προηγουμένως για τη σχεσιακή κατάσταση σε όλα τα επίπεδα. Ωραία. Σκέφτομαι, Γιώργο, ποιες ήταν πιθανώς οι πιο δύσκολες στιγμές, αν μπορείς να ξεχωρίσεις κάποιες μέσα στην πορεία σου, στην καριέρα σου, ως θεραπευτής, μέσα στην κοινότητα της Gestalt. Και μετά θα μας πεις και τις πιο όμορφες. Δύσκολες στιγμές εναλλάσσονται με εύκολες στιγμές, διαρκώς. Επειδή είναι υπάρχει μια διαρκής αλλαγή και στον έξω κόσμο και ημών των ιδίων. Αυτό το συνεχές γίγνεσθε, ας πούμε, αυτό το πράγμα υποδηλώνει. Δεν μπορώ να ξεχωρίσω τις δύσκολες, ας πούμε, ούτε αισθάνομαι ότι κάποιες από αυτές τις δύσκολες στιγμές με έχει σφραγίσει ανεξίτηλα. Σαφώς και υπήρξαν και θα υπάρξουν. Και υπάρχουν στιγμές με τους υπόλοιπους εκπαιδευτές ή με τις άλλες, με τους εκπαιδευόμενούς σου, με τους σπουδαστές δηλαδή του Gestalt Foundation ή με θεραπευόμενους, που μπορείς εσύ κάτι να ξεχωρίσεις ή από την προσωπική σου εκπαίδευση, που κάποια στιγμή οι στιγμές που τις θεωρείς έτσι σαν ένα σταθμό, σαν κάτι που το θυμάσαι πάρα πολύ έντονα και ευχάριστα, που ήταν για σένα μια ευκαιρία να ξαναδείς κάτι. Σίγουρα, ναι. Αλλά όπως και με τις δύσκολες στιγμές, αυτές είναι οι ευχάριστες, είναι το άλλο που λέγαμε. Και δεν θα ήθελα να σταθώ σε καμία ειδικά. Πρώτα απ' όλα θα ήταν λίγο άδικο για άλλες στιγμές που ξεχνάω να αναφέρω τώρα. Αλλά όντως υπήρξανε. Όντως υπήρξανε. Και ήταν ευεργετικές. Ευεργετικές είναι και οι κακές στιγμές. Διότι προκαλούν σκέψεις, διεργασίες, επεξεργασίες και ούτω καθεξής. Ναι. Ωραία. Πώς βλέπεις έτσι την επόμενη μέρα για σένα ως θεραπευτής Gestalt, αλλά και με την έννοια κυρίως του πώς βλέπεις την Gestalt αύριο?
τι θα έλεγες για αυτή την προσέγγιση στο μέλλον? Πώς τη βλέπεις, ας πούμε, αν χρειάζεται κάτι να σκεφτούμε πάνω σε αυτή? Τι χρειάζεται για το μέλλον? Ναι. Πρώτα απ' όλα, νομίζω ότι η διαδικασία που περνάμε αυτή τη στιγμή και σαν προσέγγιση δεν εξαρτάται μόνο από την ίδια την προσέγγιση, αλλά έρχεται σε συνδυασμό με τις κοινωνικές διεργασίες και αλλαγές και εξελίξεις, οι οποίες είναι πιεστικές. Για να μην το πολυκουράζω, ας πούμε, μόνο και μόνο η κλιματική αλλαγή είναι μία απειλή η οποία ανατρέπει οποιαδήποτε δευτερεύουσα σκέψη μελλοντική για τι πράγμα, ας πούμε. Ποια ανάπτυξη ή παρακμή θα υπάρξει αν τελειώσουν όλα. Φυσικά. Και δυστυχώς προς τα εκεί πάμε. Έτσι λοιπόν, αν το βάλω αυτό στην άκρη και για όσο καιρό διαρκέσει, αυτό που γίνεται σήμερα, που είναι μια έντονος αναστοχασμός από πολλούς, μέσα στην οικογένεια Gestalt παγκοσμίως, με καινούργιες ιδέες, με προβληματισμούς, με ανησυχίες, θα συνεχίσει να γίνεται και αυτό είναι πολλά υποσχόμενο. Mm-hmm. Αλλά άπτεται του τι θα συμβεί σε πολλά άλλα επίπεδα. Συγκρούσεις, πόλεμοι, δυστυχία, πείνα, φτώχεια, πανδημίες, αναταράξεις παντός είδους. Οπότε τώρα περιγράφεις το πεδίο γύρω μας. Νιώθεις μέλος της κοινότητας Gestalt, Γιώργο? Συγγνώμη. Αν νιώθεις μέλος της κοινότητας Gestalt, πώς νιώθεις? Βέβαια. Ναι, βέβαια. Υπάρχει κάτι από όλα αυτά που θέλεις, έτσι λίγο, αν σου έχει μείνει κάτι που δεν έχεις μοιραστεί σε αυτό το βαθμό, αν θες κάτι να ρωτήσεις. Αυτό που θα ήθελα είναι να πάρω αυτή την ευκαιρία της συνέντευξης για να πω ένα ευχαριστώ σε αυτή την κοινότητα η οποία μου έχει προσφέρει πολλά. Το να ρωτήσω αυτή τη στιγμή δεν μου έρχεται. Εγώ ευχαριστώ, ένα μεγάλο ευχαριστώ για αυτή την κουβέντα. Και εγώ σε ευχαριστώ. Και είμαι βέβαιη ότι θα την απολαύσουμε πολύ. Καλή συνέχεια, Γιώργο, να είσαι πάντα καλά. Επίσης, ευχαριστώ πολύ. Εγώ. Καλή σου μέρα. Ναι.